Φαντάζομαι όμως ότι όλα αυτά πρέπει να γίνουν μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2009, δηλαδή μέσα στο χρόνο να έχουμε την εφαρμογή. Μέχρι το καλοκαίρι λοιπόν πρέπει να έχει. Το ζητούμενο είναι, κύριε Περδιέ, τι ακριβώς θα πρέπει να κάνουμε, ούτως ώστε να μην έχει τυπικό χαρακτήρα όλη αυτή η διαδικασία, δηλαδή να μην υπάρχει απλώς ένα χαρτί, αλλά πίσω από αυτό να υπάρχει και ένα ουσιαστικό αντίκρισμα. Δηλαδή, αν αυτή η υποχρεωτική έκδοση του πιστοποιητικού θα οδηγεί κάποιους ιδιοκτήτες να βελτιώνουν την ενεργειακή απόδοση του κτηρίου τους και σε ποιο βαθμό πιστεύετε ότι θα είναι ανταποδοτική αυτή η δαπάνη. Λοιπόν, να αρχίσω από το τελευταίο. Και βέβαια θα είναι ανταποδοτική η δαπάνη και στόχος του πιστοποιητικού, όπως το έχει συλλάβει την οδηγία η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ένας, η εξοικονόμηση ενέργειας. Όμως, πάρα πολύ καλά θέσατε το θέμα στο πρώτο μέρος της ερώτησης, τι πρέπει να γίνει για να μην εκφυλιστεί σε ένα εμπόριο σφραγίδας. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, αν αύριο το πρωί ξεκινούσαν αυτά τα πράγματα να λειτουργούν όπως έχουν σήμερα, μετά από κυοφορία, εγκυμοσύνη 7 ετών, και εδώ είναι που επιβεβαιώνεται η παροιμία «Κυλοπονούσε το βουνό και γέννησε ποντίκι», ποντίκι γεννήθηκε, με την τωρινή υπάρχουσα κατάσταση θα είναι εκ των πραγμάτων εμπόριο σφραγίδας. Επιγραμματικά λοιπόν, ποια πράγματα πρέπει να ληφθούν υπόψη. Έτσι, και πώς μπορεί να εγγυηθεί τελικά η εφαρμογή στην πραγματικότητα. Ακριβώς, κυρία μου, αυτό είναι το θέμα όλο. Λοιπόν, να σας πω εγώ ποια πράγματα κατά την ταπεινή μου γνώμη, επειδή είμαι ενεργειακός μηχανικός, 30 χρόνια ασχολούμαι με αυτά τα θέματα, νομίζω ότι έχω άποψη, εν πάση περιπτώσει, στη δύση της καριέρας μου. Λοιπόν, πρώτο πράγμα, άμεσες τροποποιήσεις και αλλαγές όπου χρειάζεται στον κτηριοδομικό κανονισμό και το ΓΟΚ. Το πιστοποιητικό δεν θα είναι μόνο μια βαθμολογία. Ο ενεργειακός επιθεωρητής είναι υποχρεωμένος να γράψει και παρατηρήσεις για το τι πρέπει να κάνει ο χριστιανός που τον κάλεσε. Θα πάει αυτός να τις κάνει, θα φωνάξει ένα μηχανικό και δεν θα μπορεί να τα υλοποιήσει τα περισσότερα, γιατί δεν περπατάνε αυτή τη στιγμή ορισμένα πράγματα, μην πω σε λεπτομέρειες, με κτηριοδομικό κανονισμό και ΓΟΚ. Πείτε μας ένα παράδειγμα σε αυτό, δηλαδή, που θα χρειαστεί. Δεν έχει ξεκαθαριστεί ακόμα τι γίνεται με τα φωτοβολταϊκά. Ή μάλλον αυτή τη στιγμή για τα φωτοβολταϊκά δεν επιτρέπεται να γίνονται, να μπαίνουν σε παραδοσιακούς οικισμούς. Εκτός και αν, και εδώ είναι το αστείο, εκτός και αν προβλέπεται στο προεδρικό διάταγμα. Ελάχιστες περιπτώσεις, όλα έχουν γίνει το 85. Τι να προβλέπετε, και είναι ντροπή που αναφέρονται αυτά τα πράγματα σε εγκυκλίους. Κατά συνέπεια, άμεση αλλαγή κτηριοδομικού κανονισμού και ΓΟΚ. Ρύθμιση θεμάτων παρανομιών, όπως γνωρίζετε, η Ελλάδα είναι ένας απέραντος ημιυπαίθριος. Το παράδεισος του Φθερέτου. Μπράβο. Πώς θα γίνονται, θα ελέγχονται. Πρώτο λοιπόν είναι αυτό. Δεύτερο, άμεση ρύθμιση σχέσεων συνιδιοκτητών σε μια πολυκατοικία. Το χαρτί που έχει ο κύριος Πρόεδρος εδώ, το καταλαβαίνετε, το σοβαρότερο. Αυτή τη στιγμή λέει ένα πιστοποιητικό για όλο το κέλυφος του κτηρίου, εφόσον υπάρχει κεντρικό σύστημα θέρμανσης. Θα συμφωνήσουν όλοι οι συνιδιοκτήτες. Κυρία μου, είναι πρώτον να συμφωνήσουν, και δεύτερον, αν κάποιος επενδύσει στο ακίνητό του, θα πρέπει να συμφωνήσουν και οι άλλοι να επενδύσουν για να ξανααξιολογηθεί. Αυτό με έναν τρόπο λύνεται. Το κάθε διαμέρισμα το δικό του πιστοποιητικό. Αλλιώς ξέρετε τι θα γίνει. Πάμπλουτοι οι δικηγόροι, ελάχιστη αύξηση του εισοδήματος των μηχανικών που θα κάνουν τους ενεργειακούς επιθεωρητές, αιμορραγία στους ιδιοκτήτες, 0 εξοικονόμηση ενέργειας. Λένε ότι όμως θα έχουν και ειδική εκπαίδευση οι επιθεωρητές. Δηλαδή, ενδεχομένως να έχουν και κάποια άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Όχι, θα έχουν ειδική, θα περάσουν από εξετάσεις για να αποκτήσουν. Λοιπόν, άρα το δεύτερο είναι αυτό. Να ρυθμιστούν όλα αυτά τα θέματα για να μην τρέχουν οι δύστιχοι ιδιοκτήτες και κάνουν πλούσιους τους δικηγόρους. Δεν έχω τίποτα με τους δικηγόρους, προς Θεού, αλλά είναι κρίμα. Φανταζόμαστε όμως ότι τα περισσότερα από αυτά που μας επισημαίνετε θα τα έχουν υπόψη τους και αυτοί. Αν τα είχαν υπόψη τους ήδη, έπρεπε να ήταν εκεί. Πρέπει να αλλάξει αυτό για να είναι. Ο κύριος Πρόεδρος μπορεί να με διαψεύσει. Τρίτο και σημαντικότερο όλων.
Έχουμε ρυθμίσει τη σχέση με τους ιδιοκτήτες, όλα εντάξει. Έχουμε ρυθμίσει το ΓΟΚ. Εγώ είμαι ενεργειακός επιθεωρητής, κύριε Γρυλάκη, και σας λέω ότι το σπίτι σας είναι Γ, είναι Δ. Με ρωτάτε τι πρέπει να κάνω, σας τα γράφω. Τι με λιγενέστε. Ποιος θα πληρώσει το λογαριασμό, εννοείται. Δίδυ χρημάτων ο άνδρας Αθηναίοι, είχε πει ο Δημοσθένης. Να κάνουμε εδώ μια διευκρίνηση. Δεν είναι υποχρεωτικό να κάνουμε οτιδήποτε από αυτό που θα αναγράφουμε. Και βέβαια, τίποτα. Έτσι. Ο στόχος όμως της οδηγίας, κύριε Γρυλάκη μου, δεν είναι να κάνουμε μια γκαιτοποίηση στα ακίνητα. Είναι να δώσουμε ένα κίνητρο για να ακριβώς να σας ρωτήσω κάτι. Άρα είπατε τη σωστή λέξη, να δοθεί το κίνητρο. Έτσι, να σας ρωτήσω και κάτι. εδώ να αναφέρουμε μια είδηση που περιμένουμε να επιβεβαιωθεί στην πορεία. Έχει συσταθεί, από όσο ξέρουμε, μια επιτροπή, στην οποία μετέχουν εκπρόσωποι του Τεχνικού Επιμελητηρίου, του Υπουργείου Ανάπτυξης και του Υπουργείου Περιβάλλοντος, η οποία επιτροπή επεξεργάζεται την παροχή κινήτρων, κυρίως φορολογικών, σε ιδιοκτήτες ακινήτων, οι οποίοι θα προχωρήσουν στη βελτίωση της ενεργειακής απόδοσης του κτηρίου τους. Φανταζόμαστε ότι αυτό θα αφορά στην μόνωση, στα διπλά τζάμια που μπορεί να βάλει κάποιος και ίσως αρχικά όμως όλη η δαπάνη να έπρεπε να επιδοτηθεί ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη. Δεν ξέρουμε αν μέσα εκεί είναι και τα συστήματα εναλλακτικών πηγών ενέργειας.